Το σκεφτόμασταν καιρό και τελικά το πραγματοποιούμε. Η πρώτη γιορτή γης είναι πλέον γεγονός και την διοργανώνει η Εύξηνος Λέσχη Χαρίισσας. Σας προσκαλούμε όλους σε μια ανεπανάληπτη καλοκαιρινή βραδιά πλημμυρισμένη από τους γλυκούς ήχους της λύρας. Την Κυριακή 30 Αυγούστου στον αύριο χώρο του Δημοτικού Σχολείου Χαρίισσας στις 9 το βράδυ. Ακούγεται δελεαστικό? Πού να ακούσετε και τα ονόματα που πλαισιώνουν τη γιορτή μας. Λοιπόν, στο τραγούδι ο καθιερωμένος και καταξιωμένος Αλέξης Παρχαρίδης. Συνοδεύεται στην λύρα από τον Νίκο Κοκκινίδη. Στο γλέντι μας και ο Δημήτρης Τριανταφυλλίδης στην λύρα και στο τραγούδι, ο Δημήτρης Φουντουκίδης στα πλήκτρα και ο Βαγγέλης Λάχανης στον ταούλι. Φυσικά δεν θα μπορούσαν να απουσιάζουν από την ξεχωριστή αυτή γιορτή μας τα παιδιά του συλλόγου μας. Θοδωρής Φωστηρόπουλος στο τραγούδι, Δημήτρης Τσιμενίδης στην λύρα και ο Ειρηναίος Τσιμενίδης στον ταούλι. Φοβερό, Σημειώστε το από τώρα. Την Κυριακή 30 Αυγούστου αποχαιρετάμε παρέα το καλοκαιράκι με μια ξεχωριστή μουσική βραδιά με ατελείωτο χορό και τραγούδι από τους ειδικούς στην διασκέδαση. Αλέξη Παρχαρίδη, Νίκο Κοκκινίδη και Δημήτρη Τριανταφυλλίδη. Κυριακή 30 Αυγούστου, η πρώτη γιορτή γης στο Δημοτικό Σχολείο Χαρίισσας στις 9 το βράδυ. Διοργανώνει και σας προσκαλεί η Εύξηνος Λέσχη Χαρίισσας. Γι' αυτό να είστε όλοι εκεί, γιατί και φέτος παρέα θα αποχαιρετήσουμε το καλοκαιράκι.